Λοιπόν, σιδεράκια. Πότε είναι η σωστή στιγμή? Είναι ίσως η ερώτηση που απασχολεί σχεδόν κάθε γονιό. Είναι πολύ νωρίς? Μήπως χάσαμε την ευκαιρία? Σήμερα θα το ξεκαθαρίσουμε αυτό το τοπίο, θα δούμε μαζί το ιδανικό χρονοδιάγραμμα για την ορθοδοντική των παιδιών, ακριβώς όπως το περιγράφουν οι ειδικοί, για να έχουμε επιτέλους ξεκάθαρες απαντήσεις. Και αυτή ακριβώς είναι η απορία που θα λύσουμε σήμερα. Κοιτάξτε, η απάντηση δεν είναι απλά ένας αριθμός. Στην πραγματικότητα έχει να κάνει με δύο πολύ κρίσιμα ορόσημα που καλό είναι να γνωρίζει κάθε γονιός. Ας ξεκινήσουμε λοιπόν με το πρώτο. Λοιπόν, πάμε στο πρώτο ορόσημο. Ο πρώτος σημαντικός έλεγχος. Γιατί, ξέρετε, το πρώτο βήμα σε αυτό το ταξίδι είναι πάντα η πρόληψη. Και υπάρχει μια πολύ συγκεκριμένη ηλικία που οι ειδικοί λένε ότι είναι η ιδανική στιγμή για να γίνει αυτός ο έλεγχος. Και αυτή η ηλικία είναι τα 7. 7 ετών. Και όχι, αυτός ο αριθμός δεν είναι καθόλου τυχαίος. Είναι η στιγμή που ένας ορθοδοντικός μπορεί, στην κυριολεξία, να διαβάσει το μέλλον του χαμόγελου ενός παιδιού. Ας δούμε όμως το γιατί. Γιατί λοιπόν στα 7? Λοιπόν, σε αυτή την ηλικία συμβαίνουν μερικά καθοριστικά πράγματα. Όλα μαζί. Πρώτα απ' όλα, έχουν αρχίσει να βγαίνουν τα πρώτα μόνιμα δόντια. Αυτό δίνει στον ορθοδοντικό την πρώτη πολύτιμη εικόνα για το τι έρχεται. Έπειτα, και αυτό είναι το κλειδί, η γνάθος είναι ακόμα σε full ανάπτυξη. Αυτό επιτρέπει όχι μόνο να δούμε αν υπάρχει πρόβλημα, αλλά κυρίως να προλάβουμε σοβαρές ανομαλίες. Και κάτι ακόμα πολύ πρακτικό, τα παιδιά σε αυτή την ηλικία είναι συνήθως πιο συνεργάσιμα. Αυτό κάνει οποιαδήποτε παρέμβαση, αν χρειαστεί, πολύ πιο εύκολη και λιγότερο αγχωτική για όλους. Για να το κάνουμε πιο απλό, ας πάρουμε ένα παράδειγμα. Ας πούμε ότι ένα παιδί χάνει πρόωρα ένα παιδικό δοντάκι, ίσως από κάποιο χτύπημα. Τι γίνεται τότε? Υπάρχει ο κίνδυνος ο χώρος να κλείσει και το μόνιμο δόντι να μην έχει που να βγει. Εδώ λοιπόν μπαίνει ο λεγόμενος διατηρητής χώρου. Είναι μια απλή, μικρή συσκευή που κάνει ακριβώς αυτό. Κρατάει τον χώρο ανοιχτό. Δουλεύει καθαρά προληπτικά και μπορεί να γλιτώσει το παιδί από πολύ πιο περίπλοκες και ακριβές θεραπείες αργότερα. Εντάξει. Είδαμε τον πρώτο έλεγχο στα 7. Αλλά πότε ξεκινάει η κύρια θεραπεία? Δηλαδή, πότε μπαίνουν τα σιδεράκια? Εδώ λοιπόν ερχόμαστε στο δεύτερο ορόσημο. Υπάρχει ένα παράθυρο ευκαιρίας που είναι πραγματικά κρίσιμο να μην χαθεί. Και αυτό το παράθυρο κλείνει στα 10. Η ηλικία κλειδί για να ξεκινήσει η κύρια θεραπεία είναι το αργότερο μέχρι τα 10. Ο λόγος? Για να αξιοποιηθεί στο έπακρο η φυσική ανάπτυξη του παιδιού. Γιατί όμως μέχρι τα 10? Σκεφτείτε το έτσι. Σε αυτή την ηλικία οι γνάθοι είναι ακόμα, ας πούμε, πλαστικές. Αναπτύσσονται με πολύ γρήγορους ρυθμούς. Οπότε ο ορθοδοντικός δεν πάει κόντρα στη φύση. Αντίθετα, δουλεύει μαζί της. Την έχει σύμμαχο. Μπορεί να κατευθύνει την ανάπτυξη της γνάθου και να δημιουργήσει τον χώρο που χρειάζονται όλα τα μόνιμα δόντια για να βγουν σωστά. Το αποτέλεσμα? Η θεραπεία γίνεται πιο γρήγορη, πιο εύκολη και φυσικά πολύ πιο αποτελεσματική. Και όλο αυτό, το να δράσει κανείς νωρίς, δεν είναι απλά για να έχει το παιδί ένα όμορφο χαμόγελο στο τέλος. Τα ωφέλη της πρόληψης είναι πραγματικά τεράστια. Έχουν να κάνουν με τη συνολική στοματική υγεία, αλλά και με την αποφυγή μεγάλης ταλαιπωρίας στο μέλλον. Και η διαφορά μεταξύ του νωρίς και του αργά είναι πραγματικά η μέρα με τη νύχτα. Κοιτάξτε, από τη μία πλευρά, με την έγκαιρη θεραπεία, έχουμε μια διαδικασία που δουλεύει παρέα με την ανάπτυξη του παιδιού, δημιουργώντας χώρο με φυσικό τρόπο. Από την άλλη, αν καθυστερήσουμε, μπορεί να καταλήξουμε σε πολύ πιο επιθετικές λύσεις. Μιλάμε για εξαγωγές μόνιμων υγιών δοντιών, μόνο και μόνο για να φτιάξουμε τον χώρο που δεν προλάβαμε να δημιουργήσουμε νωρίτερα. Στην ουσία, η πρόληψη γλιτώνει το παιδί από αυτό το πολύ δυσάρεστο σενάριο. Βέβαια, όλα αυτά ακούγονται ωραία στη θεωρία. Αλλά υπάρχει και η πράξη. Υπάρχει το τρέξιμο, το πρόγραμμα της σύγχρονης οικογένειας που είναι πάντα γεμάτο. Το καλό είναι ότι πολλές ορθοδοντικές πρακτικές σήμερα το αναγνωρίζουν αυτό και προσπαθούν να είναι πιο φιλικές προς τις οικογένειες, προσφέροντας πιο ευέλικτες λύσεις. Και όταν λέμε φιλικό προς τις οικογένειες, τι εννοούμε? Κάτι πολύ απλό. Για παράδειγμα, το να μπορεί να κλείσει κανείς ένα πρώτο συμβουλευτικό ραντεβού εκτός του κλασικού ωραρίου. Απογεύματα ή ακόμα και Σάββατα, αυτό από μόνο του δείχνει μια κατανόηση στις ανάγκες της καθημερινότητας και κάνει εκείνο το πρώτο βήμα, που είναι συχνά και το πιο δύσκολο, πολύ πιο εύκολο για όλους. Λοιπόν, για να τα συνοψίσουμε. Τι κρατάμε από όλα αυτά? 2 αριθμούς κλειδιά. Πρώτος, έλεγχος στα 7. Έναρχη της κύριας θεραπείας το αργότερο μέχρι τα 10. Γιατί έτσι αξιοποιούμε τη φυσική ανάπτυξη στο έπακρο. Και το πιο σημαντικό, αυτή η έγκαιρη δράση είναι ο καλύτερος τρόπος για να αποφύγουμε σε πολλές περιπτώσεις τις εξαγωγές δοντιών.
Αυτά τα δύο απλά βήματα είναι το μυστικό για μια αποτελεσματική θεραπεία και ένα υγιές χαμόγελο για μια ζωή. Και έτσι, επιστρέφουμε στην αρχική ερώτηση, αλλά λίγο διαφορετικά. Είναι το χαμόγελο του παιδιού έτοιμο για το μέλλον? Η απάντηση, όπως είδαμε σήμερα, φαίνεται πως ξεκινάει πολύ νωρίτερα από ό,τι ίσως πιστεύαμε, με έναν απλό προληπτικό έλεγχο.